Ο Κώστας Παύλου Παναγιωτόπουλος είναι ένας πολύ γνωστός, αλλά και τόσο άγνωστος τραπέτης. Από μικρός μέχρι τώρα, που όλοι τον γνωρίζουμε με το ψευδόνυμο Μπαρμπάρα, που τον καθιέρωσε, δραπετεύει από τη ζωή του και από τη ζωή μας. Εξαφανίζεται σε βραχονησίδες, σε χώρες μαγικές, σε όνειρα και σε φαντασιώσεις. Ταξιδεύει σε άγνωστες πολιτείες και εμφανίζεται απροσδόκητα, με άλλη μορφή και με άλλο όνομα στον πλανήτη μας. Όπως λέει ο ίδιος, ζούμε σε ένα μικρό πλανήτη και σε μια μεγάλη πλάνη. Γι' αυτό μας κυβερνούν πλανητάρχες και παραπλανητάρχες.